Έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής τον κύριο Γιώργο Λαμπρούλη, είναι βουλευτής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος. Κύριε Λαμπρούλη, καλημέρα σας. Καλημέρα κύριε Περδούνια, καλημέρα και στους ακροατές του σταθμού. Λοιπόν, να ξεκινήσω καταρχήν ρωτώντας σας αν το κόμμα σας έχει μείνει ικανοποιημένος προς το πρώτο σκέλος των μέτρων που αφορούν στο κομμάτι υγεία, για να πάμε μετά και στα θέματα οικονομίας που έχει εξαγγείλει η κυβέρνηση και έχουν σχέση με τον περιορισμό των κρουσμάτων του κορονοϊού. Κοιτάξτε, είναι μια κατάσταση η οποία έχει μια δυναμική. Το επόμενο διάστημα μένει να αποδειχθεί και ευχόμαστε να μην πολλαπλασιαστούν τα περιστατικά. Σίγουρα προς αυτή την κατεύθυνση έχουν πάρθει τα γνωστά μέτρα από τους ειδικούς, από τον ΕΟΔΗ και πάει λέγοντας. Όμως αυτό που ακούμε βέβαια όλο αυτό το διάστημα και ο λαός μας δηλαδή σε όλους τους τόνους είναι ποιοι μέσα από το κράτος, από τους κυβερνητικούς εκπροσώπους, από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και το προπαγανδισμό είναι ποιο, ότι η ατομική ευθύνη του λαού απέναντι στην υγειονομική κρίση σε εισαγωγικά δεν υπάρχει και ατομική ευθύνη, κύριε Λαμπρούλη. Ναι, βεβαίως, ναι. Άλλο η ατομική ευθύνη που έχει να κάνει με την ανάγκη λήψης ατομικών μέσων προστασίας, κατ' επέκταση όχι μόνο ατομικής προστασίας, αλλά και προστασίας του κοινωνικού συνόλου. Και άλλο η ευθύνη που πρέπει και οφείλει να έχει το κράτος προκειμένου να εξασφαλίσει όλα τα μέσα για την ενίσχυση, προκειμένου να μπω και στο ερώτημά σας, την ενίσχυση του δημόσιου συστήματος υγείας, προκειμένου αυτό το σύστημα υγείας να παίξει ουσιαστικά το ρόλο του. Στην προστασία εξήγηλε η κυβέρνηση μέτρα ενίσχυσης του δημόσιου συστήματος υγείας και για προσλήψεις μίλησε και για ενίσχυση οικονομική. Τώρα αν τα πάρουμε ένα-ένα και έχουμε το χρόνο, είναι πολύ πίσω από τις ανάγκες, όχι μόνο της έκτακτης κατάστασης που βιώνει η χώρα μας, αλλά πολύ πίσω και από τις ανάγκες του ίδιου του συστήματος και των αναγκών του λαού μας το προηγούμενο διάστημα, κύριε Παρδούνια. Εντάξει, βέβαια, εδώ σας απαντάει η κυβέρνηση, για να κάνω διάλογο έτσι, επειδή δεν έχω εκπρόσωπο της κυβέρνησης, ότι στο πλαίσιο των αντοχών της οικονομίας κάνουν αυτές τις κινήσεις και τις κάνουν ακριβώς αυτό είναι λοιπόν. Άρα λοιπόν ο εχθρός και ο πόλεμος που μας λέει η κυβέρνηση, ότι βρισκόμαστε σε πόλεμο και διαστόματος του Πρωθυπουργού εκφράστηκε αυτό. Και αν λοιπόν απέναντι σε αυτόν τον πόλεμο έχουμε έναν ενδεχομένως λέω εγώ αόρατο εχθρό που είναι ο κορονοϊός στη συγκεκριμένη περίπτωση, ο ορατός εχθρός είναι η πολιτική που εφαρμόζεται όλα αυτά τα χρόνια για τη λαϊκή πολιτική. Εντάξει, όμως, την οποία ακολούθησαν όλες οι κυβερνήσεις με βάση συγκεκριμένες κατευθύνσεις που έχουν να κάνουν με την εμπορευματοποίηση της υγείας, την υποστελέχωση των δημόσιων μονάδων υγείας, την υποχρηματοδότησή τους. Αν θέλετε να σας πω εδώ για την περιοχή μας, γιατί βρίσκομαι στη Κάρη αυτές τις μέρες και έχουμε αναδείξει διαχρονικά και τα προηγούμενα χρόνια σε περιόδους μη υγειονομικής κρίσης αυτού του είδους που περνούμε τα τεράστια προβλήματα που υπάρχουν στα νοσοκομεία στην περιοχή μας. Μάλιστα. Όταν για παράδειγμα έχουμε 54 κρεβάτια στα δημόσια νοσοκομεία, λέω, 54 κρεβάτια μονάδων εντατικής θεραπείας, από τα οποία τα 14 δεν λειτουργούν. Και όταν έχεις ένα σχεδιασμό της 5ης υγειονομικής περιφέρειας, για παράδειγμα, για τον αντιμετώπιση των βαριών περιστατικών που θα χρειαστούν νοσηλεία σε ΜΕΘ για 15 κλίνες, καταλαβαίνετε λοιπόν ότι και μπροστά στο ενδεχόμενο, μακάρι δεν το ευχόμαστε, δεν το εύχομαι λοιπόν, αλλά μπροστά στο ενδεχόμενο της αύξησης των κρουσμάτων και κυρίως αυτών που θα νοσήσουν βαριά και θα χρησιμοποιούν μονάδες συντηρητικής θεραπείας, το πρόβλημα θα είναι εκρηκτικό. Δείτε είναι την κατάσταση που υπάρχει στα νοσοκομεία πανελλαδικά και μικρογραφία αν θέλετε είναι και εδώ στην περιοχή μας, στη Θεσσαλία. Στη Λάρισα, στο Βόλο, στα Τρίκαλα, στην Καρδίτσα, όπου οι γιατροί, το νοσηλευτικό προσωπικό που κατά τα άλλα καλούν τον κόσμο να τους χειροκροτούν γιατί δίνουν έναν αγώνα, τιτάνιο αγώνα, με τα τεράστια προβλήματα που αντιμετωπίζουν και ως εργαζόμενοι, δεν έχουν μάσκες, δεν έχουν γάντια, δεν έχουν ουσιαστικά τα στοιχειώδη μέτρα ατομικής προστασίας προκειμένου να ανταποκριθούν. Άρα εδώ υπάρχει σκληρή. Και αυτά τα βλέπετε και μέσω των
ανακοινώσεων, αν θέλετε, αλλά και των μέσων μαζικής ενημέρωσης που τα αναδεικνύουν. Ωραία. Υπάρχει κριτική σε αυτό το κομμάτι του ΚΚΕ προς την κυβέρνηση με την, και με τις δικές σας προτάσεις. Όχι μόνο κριτική. Εμείς έχουμε προτείνει, αν θέλετε, με τις προτάσεις. Αυτό θέλω και να συγκεκριμένα με μέτρα. Βεβαίως. Να λειτουργήσουν άμεσα όλες οι κλίνες, τουλάχιστον όλες οι κλίνες των δημόσιων μονάδων υγείας. Να εξοπλιστούν, να στελεχωθούν επαρκώς. Γιατί δείτε, η κυβέρνηση τι προανήγγειλε, 2.000 προσλήψεις, αν δεν κάνω λάθος τον αριθμό. 1.500 νοσηλευτές, 500 γιατρούς. Τι είχε πει προεκλογικά, ή μάλλον στις προγραμματικές δηλώσεις ο κ. Μητσοτάκης τον Ιούλιο, 2.000 έως τέλος 19, 20 τέλος πάντων το 20, 2.000 νοσηλευτές θα προσληφθούν. Πολύ πίσω σε περίοδο υγειονομικής κρίσης, πολύ πίσω και από τις ανάγκες. Και εδώ είναι και η υποκρισία, για παράδειγμα, παράλληλα του ΣΥΡΙΖΑ, που λες και βγαίνουμε σε πληστηριασμό, να το πω έτσι, προθέσεων και προτάσεων. 4.000 λέει ο κύριος Ξανθός προχθές. Αυτοί όμως τις είχαν εξαγγείλει. Όταν σας θυμίζω, κύριε Μπαρδούνια, είναι κοινώς γνωστό ότι αυτή τη στιγμή το Εθνικό Σύστημα Υγείας σε όλες τις ειδικότητες, νοσηλευτικό προσωπικό, ιατρικό προσωπικό, βοηθητικό και πάει λέγοντας διοικητικό, έχει ανάγκη από 30.000 προσλήψεις. Δεύτερο... Άρα λοιπόν έχουν τεράστιες ευθύνες και η σημερινή κυβέρνηση και οι προηγούμενες κυβερνήσεις που οδηγήσαν την κατάσταση εδώ. Μάλιστα. Και την οδηγήσαν ακριβώς σε αυτό που είπατε προηγουμένως, στα πλαίσια του εφικτού και του ρεαλισμού των δημοσιονομικών αναγκών, αυτό που λέτε. Που είπατε και εσείς. Βέβαια, χθες η Ευρώπη ανακοίνωσε ότι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα το απελευθερώνει 750 δις ευρώ, άρα χρήματα υπάρχουν όταν χρειάζεται. Αλλά θέλω να πάω στο δεύτερο κομμάτι που έχει σχέση με τα μέτρα που ανακοινώθηκαν, στήριξη των επιχειρήσεων που έχουν πρόβλημα και των ίδιων των εργαζόμενων. Για να δούμε λοιπόν ποια είναι η στάση του κόμματος απέναντι σε αυτά τα μέτρα και αν υπάρχει κριτική κάπου. Φυσικά και υπάρχει κριτική, και θα σας πω εντάκει. Καταρχήν, η βασική προτεραιότητα των μέτρων ποια είναι? Η στήριξη των μεγάλων επιχειρήσεων και όχι των εργαζομένων. Λοιπόν, η αναφορά εξάλλου του Υπουργού Εργασίας, αν μου επιτρέπετε, αν μια επιχείρηση η οποία είναι κερδοφόρος λόγω της όλης κατάστασης με την πορεία γίνει μη κερδοφόρος, από αυτή θα χάσουν και εργαζόμενοι, άρα δεν πρέπει να στηριχθεί μια επιχείρηση? Εμείς δεν λέμε αυτό. Εμείς λέμε το εξής, ότι το κύριο κομμάτι, το μεγαλύτερο αν θέλετε μέρος των μέτρων που θα πάρθουν θα στραφούν προς τη στήριξη των μεγάλων επιχειρήσεων και όχι των εργαζομένων. Και δείτε, αποτελεί ομολογία ενοχής του ίδιου του Υπουργού Εργασίας που βγήκε χθες, προχθές τέλος πάντων, και ανακοινώνουν σταδιακά αν θέλετε τις τελευταίες μέρες μέτρα, ενδεχομένως και το επόμενο διάστημα. Η ομολογία ενοχής ποια είναι, που έγκυται στην απογοητευτική κατάσταση στην αγορά εργασίας του μήνα Μάρτη. Που τα στοιχεία 40.000 απολύθηκαν. Πριν 41.000, αυτό τουλάχιστον να γίνουν, μπορεί να είναι και παραπάνω. Αυτοί οι άνθρωποι, αυτοί οι εργαζόμενοι απολύθηκαν με το πρόσχημα της μη κερδοφορίας των επιχειρήσεων, για παράδειγμα. Δεν το ξέρουμε. Κυρίως από την εστίαση. Θα είναι ή δεν θα είναι πραγματικό μέτρο ανακούφισης για αυτούς τους εργαζόμενους που έχασαν, για παράδειγμα, τη δουλειά τους τις προηγούμενες μέρες. Να θεωρηθούν με σαφήνεια αυτές οι απολύσεις άκυρες. Εδώ και τώρα. Δεν είπε τίποτα ο κ. Βρούτης. Το λεκτικό δεν λέει τίποτα. Χαρτί δεν αποτυπώθηκε δίνει τίποτα. Δίνει ένα ποσό 800 ευρώ. Όπως επίσης να σας θυμίσω, κ. Μπαρδούνια, οι βλαπτικές μεταβολές που έγιναν επίσης, πέρα από τις απολύσεις, αλλά και οι βλαπτικές μεταβολές που αφορούν άλλους δεν ξέρω πόσους χιλιάδους εργαζόμενους, οι βλαπτικές μεταβολές των εργασιακών σχέσεων εννοώ, που έγιναν μέσα στο Μάρτιο. Και οι επιχειρήσεις αυτές, εμείς λέμε ότι θα πρέπει να αποκλειστούν, για παράδειγμα, από τη χρήση των ευνοϊκών κυβερνητικών μέτρων. Μάλιστα. Και η κυβέρνηση από τη μια μεριά επικαλείται βεβαίως συνθήκες πολέμου, αυτό λέει, αλλά δεν διασφαλίζει για παράδειγμα, όμως, διανομή του αναγκαίου υλικού προστασίας και προφύλαξης. Ούτε καν προχωρά στην πλήρη κατάργηση, για παράδειγμα, το έχουμε πει. Του ΦΠΑ στα είδη πρώτης ανάγκης και κυρίως τα φάρμακα. Μια και μιλάμε για τους εργαζόμενους, έτσι. Επιχειρήσεων που έχουν πρόβλημα ή τέλος πάντων αναστάλλεται προσωρινά η λειτουργία τους. Δίνει το επίδομα των 800 ευρώ, θα στηρίξει τα ασφαλιστικά τους, τις εισφορές τους και κάνει και μια αναστολή στις υποχρεώσεις τους προς το κράτος για φορολογίες που δεν είναι θετικές. Και μιλάμε για τις επιχειρήσεις που με ευθύνη, να το πω έτσι, του κράτους θα κλείσουν. Δεν είναι. Ναι, δεν μιλάμε για αυτές τις επιχειρήσεις οι οποίες
ενδεχομένως αντιμετωπίζουν ή όχι, δεν ξέρουμε, προβλήματα, οι οποίες όμως έχουν περάσει. Να εξαιρέσω λοιπόν αυτές, εγώ για παράδειγμα, που θα κλείσει το κράτος λόγω του κορονοϊού, αλλά υπάρχουν χιλιάδες άλλες επιχειρήσεις, μεγάλες και μεσαίες, οι οποίες έχουν περάσει αυτό που σας είπα πριν, σε βλαπτικές μεταβολές των εργασιακών σχέσεων των εργαζομένων. Και εδώ είναι πώς αξιοποιείται, και εδώ πρέπει να βγουν και συμπεράσματα. Βάζει τη ρήτρα μία απόλυσης, και άμα υπάρξουν απολύσεις, δεν θα έχουν τις ευνοϊκές ρυθμίσεις στήριξης. Ρήτρα μία απόλυσης, όλα αυτά τα μέτρα που είπατε, που λέτε κι εσείς τώρα, και εξήγηλε ο υπουργός, η κυβέρνηση, αφορούν τις επιχειρήσεις οι οποίες κλείνουν με υπαιτιότητα, σε εισαγωγικά η λέξη, του κράτους. Για τις άλλες επιχειρήσεις που βρήκαν, για παράδειγμα, πεδίο δόξης λαμπρό με αφορμή τον κορονοϊό και την κρίση την υγειονομική, και παίρνουν όλα αυτά τα αντεργατικά μέτρα, αλλά τα προχωρούν ακόμα πιο πολύ, αξιοποιώντας βεβαίως όλο αυτό το οπλοστάσιο του προηγούμενου διαστήματος που ψήφισαν οι προηγούμενες κυβερνήσεις, και οι σημερινές αλλά και οι προηγούμενες. Άρα λοιπόν είναι και μέτρα, και σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης αν θέλετε, και στη χώρα μας, είναι μέτρα που το ίδιο το σύστημα αξιοποιεί προκειμένου να καταστρατηγήσει, αν θέλετε, τα όποια ή να αναιρέσει τα όποια μέτρα ή, ας το πούμε, ευνοϊκές ρυθμίσεις εργασιακές υπήρχαν έως τώρα. Και αυτό, και σε αυτήν την κατεύθυνση οι εργαζόμενοι θα πρέπει να βγάλουν συμπεράσματα. Μάλιστα. Έχω ένα μήνυμα ακροατή. Είναι ο κύριος Σταύρος από την Οίκια. Μου ζητάει να σας ζητήσω να σχολιάσετε την απόφαση του κύριου Άδωνη Γεωργιάδη να κλείσουν οι εισπρακτικές εταιρείες λόγω της κρίσης. Δεν είπε ότι θα κλείσουν οι εισπρακτικές εταιρείες. Εγώ τουλάχιστον αυτό που είδα, και διορθώστε με, αυτό που είπε, οι εταιρείες. Αναστάλλε τη λειτουργία του ως υπάρχει κρίση. Να μην ενοχλούν. Να μην ενοχλούν με τηλέφωνα τους δανειολήπτες. Εγώ μου φαίνεται ότι διάβασα αναστέλλεται λοιπόν, η λειτουργία δεν τους είπε, έως δεν μίλησε. Σήμερα το πρωί έκανε περιήγηση όλα τα κανάλια, αυτό έβασε. Ωραία. Λοιπόν, ότι ανεστάλλει, μάλιστα τους καλούσε να μην ενοχλούν τους ανθρώπους που έχουν δάνεια και τα λοιπά, ή καθυστερούν ενδεχομένως εδώ. Να ένα ζήτημα για παράδειγμα. Τι θα γίνει για παράδειγμα με τα δάνεια? Γιατί καλό το 800 που λέμε, αλλά τι θα γίνει για παράδειγμα με τους άνεργους? Δώσανε 2 μήνες στους ήδη δικαιούχους του επιδόματος του ΟΑΕΔ. Δεν είναι, δώσαν 2 μήνες επιπλέον χρόνο καταβολής του επιδόματος. Όταν γνωρίζετε κι εσείς πολύ καλά και όσοι μας ακούνε, ότι από το επίδομα ανεργίας, σε εισαγωγικά η λέξη, μάλλον το επίδομα ανεργίας το λαμβάνει περίπου το 10% των ανέργων. Με τους μακροχρόνους τι θα γίνει, κύριε Παρδούνια? Μάλιστα. Πώς θα αντιμετωπίσουν τα προβλήματα? Τι θα γίνει με τα κόκκινα δάνεια? Τι θα γίνει με τους πληστηριασμούς? Όσο λόγω θα ξεκινήσουν οι τράπεζες ενδεχομένως από τα τέλη Απριλίου, αρχές Μάιου προκειμένου. Άρα λοιπόν είναι σημαντικά ζητήματα που θα πρέπει όντως να πάρθουν μέτρα γενναία. Μάλιστα. Ένας φίλος ακροατής, ο κύριος Δημήτρης, λέει το εξής: μιλούν για όλους, αλλά εμείς που δουλεύουμε σε τουριστικές επιχειρήσεις δεν έχει πει κανείς τίποτα. Φοβόμαστε ότι θα μείνουμε χωρίς δουλειά για μεγάλο χρονικό διάστημα. Εδώ είναι έτσι το θέμα, όπως λέει ο φίλος ακροατής. Τώρα αυτό μένει να αποδεχτεί με την έννοια το πώς θα κινηθούν οι επιχειρήσεις. Αλλά δείτε τώρα, περιμέναμε το κορονοϊό, οι ίδιοι εργαζόμενοι στον τουρισμό για παράδειγμα. Είναι που υποτίθεται είναι και η ατμομηχανή της οικονομίας μας, αυτό έτσι δεν είναι? Έτσι. Λοιπόν, με τεράστια κερδοφορία κτλ. Είναι οι ίδιοι εργαζόμενοι οι οποίοι δουλεύουν περιοδικά, εποχικά. Είναι οι ίδιοι εργαζόμενοι που δουλεύουν 15 και 16 ώρα. Είναι οι ίδιοι εργαζόμενοι που αμείβονται με 400 και 300 ευρώ και πάει λέγοντας. Άρα λοιπόν για να γεμίζουν οι τσέπες μιας χούφτας μεγαλοξενοδόχων και επιχειρηματιών. Άρα λοιπόν αυτή η κατάσταση θα συνεχιστεί. Βεβαίως στα πλαίσια της κρίσης αυτής θα υπάρξουν και επιπτώσεις. Όμως δείτε, όλα αυτά τα μέτρα και μέσω του Eurogroup και εδώ η κυβέρνηση που στην Ελλάδα που τα εξειδικεύει έχει να κάνει το πώς θα φορτωθούν τα βάρη ακόμα και αυτής της κρίσης της υγειονομικής που λέμε στις πλάτες των εργαζομένων και του
κύριε, του λαού. Ωραία, κύριε Λαμπρόλη. Στα πλαίσια αυτής της προσωρινής που λένε δημοσιονομικής επέκτασης. Κάτι τελευταίο να σας ρωτήσω. Θα υπάρξει κάποια ενδεχομένως πρωτοβουλία του κόμματός σας το επόμενο διάστημα για, με επίκεντρο το θέμα προστασίας των εργαζομένων και των επιχειρήσεων και την ενίσχυση της δημόσιας υγείας, του δημόσιου χαρακτήρα της υγείας? Το κόμμα μας την πρώτη στιγμή, όταν ξέσπασε, να το πω έτσι, η επιδημία, αν θέλετε, το πρόβλημα με τον κορονοϊό, ανέδειξε τις κατευθύνσεις και το τι πρέπει να γίνει, διεκδίκησε μέτρα και βεβαίως συνέχισε και το επόμενο διάστημα και σε ό,τι αφορά τα ζητήματα της υγείας, της τελέχωσης και πάει λέγοντας, της θωράκισης του δημόσιου συστήματος υγείας, αλλά και από την άλλη μεριά μέτρα υπέρ των εργαζομένων. Έχουμε συγκεκριμένες προτάσεις, καταθέσεις δημόσια και βεβαίως οι πρωτοβουλίες θα συνεχίζονται και σε αυτή την κατεύθυνση εμείς καλούμε και το λαό να οργανώσει την πάλη, τη διεκδίκησή του, όχι μόνο με αφορμή τα ζητήματα της υγείας που είναι σημαντικά και αναδεικνύονται με τον πιο τραγικό τρόπο, αν θέλετε, αυτή την περίοδο, αλλά συνολικά τα δικαιώματά του, εργασιακά, ασφαλιστικά και πάει λέγοντας. Λοιπόν, κύριε Γιώργο Λαμπρούλη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Να είστε καλά. Γεια σας.